Να καλωσορίσω όλες και όλες λοιπόν για άλλη μια χρονιά. Βρισκόμαστε εδώ στο Παλαιό Φάληρο, σε μια πόλη που περήφανα τόσο η Δημοτική Αρχή όσο και οι πολίτες έχουν να πούν ότι είναι μια πόλη φιλική με τον αθλητισμό. Μια πόλη που στο πλαίσιο του τουρισμού και πολιτισμού που είναι στο στρατηγικό σχεδιασμό της έχει εντάξει τα λεγόμενα μη προβεβλημένα αθλήματα και ένα από αυτά είναι το άθλημα της ρυθμικής γυμναστικής. Θεωρούμε ότι ήταν ευλογία που πριν από περίπου 15 χρόνια το σπόρο της ρυθμικής γυμναστικής τον φύτευσε η Ελένη Μιχοπούλου. Ίσως να είναι κουραστικό, αλλά εμείς δεν θα πάψουμε να επαναλαμβάνουμε ότι τελικά όλα ξεκινούν από το πρώτο βήμα. Από το πρώτο βήμα, το οποίο είναι και το πιο σπουδαίο και το πιο σημαντικό. 10 αθλήτριες σε μια μικρή αιθουσούλα τελικά έχουν οδηγήσει ένα σύλλογο, το Σύλλογο Αρμονία, με πάνω από 200 αθλήτριες, να μην έχει χώρους να μπορέσουν να αθληθούν, γιατί έχει τόσο μεγάλη και ραγδαία ανάπτυξη το άθλημα. Ένα άθλημα που έκανε την πόλη του Παλαιού Φαλήρου να ακουστεί στα πέρατα του κόσμου, γιατί μετά από το Διεθνές Τουρνουά Aphrodite, το οποίο το ξεκινήσαμε πριν από 10 χρόνια, ακολούθησε το Παγκόσμιο Κύπελλο Ρυθμικής Γυμναστικής. Είχαμε την τύχη και την τιμή να φιλοξενήσουμε για 3 χρόνια το Παγκόσμιο Κύπελλο, μία από τις 5 πόλεις παγκοσμίως, ήταν το Παλαιό Φάληρο. Και όλα αυτά λοιπόν σε ένα άθλημα το οποίο είναι ένα από τα λιγότερα προβεβλημένα, αν θέλετε, αλλά ένα από τα πιο σπουδαία σε ό,τι αφορά διακρίσεις, καθώς ανάμεσά μας σε αυτή τη συνέντευξη έχουμε αθλήτριες οι οποίες έχουν δοξάσει την ελληνική ομάδα, μας έχουν κάνει γνωστούς ανά τον κόσμο και συγχρόνως συνεχίζουν αυτή την προσπάθεια και στα διοικητικά όργανα, και για μας είναι πολύ σημαντικό στα παγκόσμια όργανα να συμμετέχει η ελληνική ομάδα με διοικητικούς αλλά και αθλητές. Δεν θα πω περισσότερα σε ό,τι αφορά το αθλητικό κομμάτι. Θα πω ότι ο αθλητισμός είναι στρατηγικός σχεδιασμός για κάθε πόλη, περισσότερο για μας το Παλαιό Φάληρο που θέλουμε να αναπτύξουμε και τα αθλήματα της θάλασσας. Είναι ένας δήμος ιδιαίτερα φιλικός, γιατί οι ξενοδοχειακές εγκαταστάσεις μπορούν να φιλοξενούν τους αθλητές, και αυτό που από την πρώτη στιγμή και τους συνοδούς τους, από την πρώτη στιγμή διευκρινίσαμε με τη συμπολίτησά μου Ελένη Μιχοπούλου, είναι ότι θέλουμε όσο το δυνατόν οι αγώνες να έχουν το Φάληρο και ως τόπο προορισμού και ως τόπο διασκέδασης και ως τόπο στον οποίο θα μένουν και θα γνωρίσουν την Αθήνα οι αθλητές που συμμετέχουν. Γι' αυτό και οι αθλητές μένουν σε εγκαταστάσεις και σε ξενοδοχεία της περιοχής, γιατί όλη αυτή η κίνηση Μάρτη μήνα, τώρα είναι λογικό να είναι γεμάτα όλα, αλλά να θυμίσω ότι πριν από 10 χρόνια Μάρτη μήνα παρακαλούσαμε να έχουμε τουρίστες, να έχουμε επισκέπτες της πόλης μας, για να μπορεί να υπάρξει αυτή η οικονομική μόχλευση. Αυτό το είχαμε καταφέρει. Ένα εξίσου σημαντικό είναι ότι η εκδήλωση αυτή είναι πράσινη, είναι στα πλαίσια της στόχευσης του Δήμου Παλαιού Φαλήρου και κάθε Δήμου, κάθε σύγχρονου Δήμου. Μια εκδήλωση η οποία θα αφήνει το λιγότερο δυνατό ενεργειακό αποτύπωμα, μια εκδήλωση η οποία θα προάγει αρχές και αξίες που έχουν να κάνουν όχι μόνο με τον αθλητισμό, αλλά με τη γενικότερη κοινωνική συμπεριφορά που πρέπει να υπάρχει. Και επίσης ένα εξίσου σημαντικό που πάντα αναφέρουμε είναι ότι αυτή η διεθνής εκδήλωση προάγει και τον εθελοντισμό. Η δάδα του εθελοντισμού που άναψε το 2004, χάρη σε τέτοιες εκδηλώσεις, εξακολουθεί να υπάρχει στην χώρα μας, μεταφέρεται από γενιά σε γενιά και είναι ένα σημαντικό στοιχείο, γιατί σε αυτές τις εκδηλώσεις συμμετέχουν και εθελοντές από την πόλη του Παλαιού Φαλήρου, που είναι πολύ σημαντικό, και είναι μια σημαντική επίσης ευκαιρία να ανοίγουμε τις Ολυμπιακές εγκαταστάσεις σε κάθε σημείο της χώρας, αλλά κυρίως εμείς εδώ στο Παλαιό Φάληρο που το έχουμε βιώσει, μεγάλες αθλητικές εγκαταστάσεις που θα έπρεπε κάθε μέρα να είναι γεμάτες από αθλητικές εκδηλώσεις, αλλά δυστυχώς χρησιμοποιούνται πολλές φορές ελάχιστα, με αποτέλεσμα να μας στεναχωρεί πολλές φορές, αλλά και να μας δίνει ελπίδα ότι την επόμενη μέρα αυτός ο χώρος μπορεί να ανοίξει προς όφελος του αθλητισμού και γενικότερα της κοινωνίας. Σε αυτό μας βρίσκει αρρωγούς πάντα και η περιφέρεια, η οποία έχει αγκαλιάσει τους αγώνες. Ειδικά τα τελευταία χρόνια η παρουσία της περιφέρειας είναι έντονη. Άλλωστε, γι' αυτό γίνεται μια προσπάθεια οι εγκαταστάσεις αυτές πλέον να περάσουν στη διαχείριση όχι της ΕΤΑΔ αλλά της περιφέρειας. Πιστεύουμε ότι αυτό θα συμβάλλει αποφασιστικά στο να κάνουμε τις εκδηλώσεις λιγότερο αγκυλωμένες από όλη αυτή τη γραφειοκρατία που όσοι το ζήσαμε
ξεκινήσαμε εδώ, Πρόεδρε, το τελευταίο χρονικό διάστημα περισσότερο είχαμε να αντιμετωπίσουμε τη γραφειοκρατία παρά το οργανωτικό κομμάτι. Περισσότερο λοιπόν βάρος θα πρέπει να δώσουμε με ανθρώπους οι οποίοι γνωρίζουν το αντικείμενο, αγαπούν τον αθλητισμό και δεν είναι πίσω στα γραφεία, αλλά είναι μπροστάριδες σε αυτές τις αθλητικές διοργανώσεις. Δεν θέλω να πω κάτι περισσότερο. Θέλω να ευχαριστήσω όλους με τους οποίους συνεργαζόμαστε τα τελευταία χρόνια και προάγουν αυτή την αθλητική εκδήλωση, προάγουν γενικότερα το πνεύμα του Ολυμπισμού σε μια πόλη που ήταν Ολυμπιακή πόλη, είναι Ολυμπιακή πόλη και συγχρόνως είναι μια πόλη φιλική και ανθρώπινη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε θερμά για τη διαχρονική στήριξή του. Χαίρομαι πάρα πολύ το ότι ο Δήμος του Παλαιού Φαλήρου στηρίζει γυμναστική, στηρίζει ρυθμική γυμναστική και η περιφέρεια κατ' επέκταση. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Από εκεί και πέρα, Afrodry Cup 10ο έτος, με μια η κυρία Μιχοπούλου, ουραγός όλης αυτής της προσπάθειας. Είμαστε δίπλα σε όλη αυτή την προσπάθεια σαν Ομοσπονδία. Τα συγχαρητήρια από πλευράς Ομοσπονδίας στην κυρία Μιχοπούλου που 40 χρόνια στελεχώνει και είναι δίπλα, 45 συγγνώμη, που είναι δίπλα που είναι δίπλα στην Ομοσπονδία. Τα κομπλιμέντα άρχισαν να έρχονται από παντού. Και δίπλα κυρίως στο άθλημα της ρυθμικής γυμναστικής. Εμείς θα είμαστε στο πλάι της κυρίας Μιχοπούλου και του Συλλόγου και οτιδήποτε χρειαστεί θα είμαστε δίπλα και ό,τι στήριξη χρειάζεστε. Θέλω να ευχαριστήσω όλες τις αποστολές που συμμετάσχουν. Ενημερώθηκα ότι έχουμε τη μεγαλύτερη συμμετοχή φέτος και εύχομαι την επόμενη δεκαετία να τριπλασιαστούν οι συμμετοχές. Από εκεί και πέρα να ευχηθώ καλή επιτυχία σε όλες τις αποστολές, καλή διαμονή. Όπως είπε και ο Δήμαρχος, είμαστε μια χώρα φιλόξενη και θέλουμε ότι το καλύτερο να έρχονται, να υποδεχόμαστε, γιατί το έχουμε αυτό σαν Έλληνες. Και από εκεί και πέρα, καλή επιτυχία σε όλες τις αποστολές. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε της Ελληνικής Γυμναστικής Ομοσπονδίας, κύριε Ελένη Μιχοπούλου, ακούραστη, είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή για μένα να βρίσκομαι σήμερα εδώ σε μια συνέντευξη τύπου για έναν αγώνα της γυμναστικής, εκπροσωπώντας την περιφέρεια Αττικής αλλά και την οικογένειά μου, τη γυμναστική, που μεγάλωσα και αναδείχθηκα και εξαιτίας της γυμναστικής βρίσκομαι και σε αυτή τη θέση, μπορώ να πω αυτή τη στιγμή. Θέλω να πω ότι η Περιφέρεια Αττικής στηρίζει έμπρακτα όλες τις αθλητικές δράσεις, ιδιαίτερα αυτές που προάγουν τον αθλητισμό και τις αξίες του και φυσικά τα ολυμπιακά ιδεώδη. Στηρίζει τους ανθρώπους που στηρίζουν αυτές τις διοργανώσεις και να ευχηθώ να έχετε έναν πολύ καλό αγώνα από ό,τι άκουσα με τις περισσότερες συμμετοχές που έχουν γίνει. Είναι ένας αγώνας θεσμός πια, θεωρώ, μετά από τη 10η χρονιά που έχει γίνει, οπότε εύχομαι να συνεχιστεί και οι άνθρωποι που τον στηρίζουν, όπως η κυρία Ελένη, να μείνουν ακλόνιστοι και ακούραστοι σε αυτή τη θέση, συνεχίζοντας αυτόν τον αγώνα και να γίνεται όλο ένα και μεγαλύτερος. Καλή επιτυχία στις αθλήτριες, να απολαύσουν τον αγώνα, να έχουν το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα και στις προπονήτρες φυσικά και στις προπονητές, μην τους ξεχνάμε, και σε όλους όσους συνθέτουν αυτόν τον όμορφο αγώνα. Να σας καλωσορίσω και εγώ από πλευράς μου μετά τη Βασιλική στη γειτονιά μας εδώ στα Νότια. Είναι μεγάλη χαρά προφανώς να διοργανώνεται αυτή η εκδήλωση στο Παλαιό Φάληρο, μια πόλη όπως την έχει πει πολλές φορές και ο Δήμαρχος ο Γιάννης Φωστηρόπουλος, Ολυμπιακή. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, κυρία Μιχοπούλου, ότι έχετε εμπράκτος, νομίζω, συμμάχους και την πόλη του Παλαιού Φαλήρου, η οποία, ξέρετε, όταν μιλάμε με τον Γιάννη Φωστηρόπουλο, ξεκινάει και μου λέει Afrodry Cup. Εντάξει, του λέω, Γιάννη, δηλαδή έχει μεγάλη ζέση και νομίζω ότι το πιστώνει ο κόσμος αυτό. Είναι πολύ ευτυχή συγκυρία για την περιφέρεια που η φίλη μου Βασιλική μιλούσε, που είναι κύτταρο, πραγματικό κύτταρο από το αθλητικό δρόμενο της χώρας. Έχει αυτή την πολύ ζωτική σημασία θέση στην περιφέρεια, γιατί έχει και την τεχνογνωσία, το έχει πονέσει το άθλημα και νομίζω ότι δίνει και εκείνη με πολύ μεγάλο μεράκι το δικό της αγώνα.
είπε ο Δήμαρχος ότι δυστυχώς έχουμε Ολυμπιακές εγκαταστάσεις, δήμαρχοι του 2004, οι οποίες λιμνάζουν και ρημάζουν, και αυτό δεν περιποιεί τιμή για κανέναν. Νομίζω ότι με την επερχόμενη, όσο μιλάμε δηλαδή είναι στα Σπάργανα, μεταβίβαση από την εκχώρηση από την ΕΤΑΔ στην περιφερειατικής και του χώρου που βρισκόμαστε εδώ πέρα, δηλαδή της Πλατείας Νερού και του Τάκ Βοντό, ο Νίκος ο Χαρδαγιάς και η ομάδα του εμπράκτος θα αποδείξουμε ότι μπορούν αυτοί οι αθλητικοί χώροι να παράξουν υπεραξία και τουριστική, όπως είπε και ο Γιάννης. Πολύ σημαντικό Μάρτιο μήνα που έχουμε ένα αθλητικό event πολύ σημαντικό που θα έρθουν συνοδοί, προπονητές, άνθρωποι που θα παρακολουθήσουν, και αυτό δημιουργεί και μια οικονομική μόχλευση και μια οικονομική υπεραξία για την περιοχή. Και με αυτές τις σκέψεις νομίζω ότι και η περιφέρεια Αττικής από το δικό της κομμάτι θα συνεχίσει και να είναι αρρωγός, κυρία Μιχοπούλου, στο Aphrodite Cup. Δεν έχετε καν ενηλικιωθεί, έτσι, είστε ακόμα παιδί 10 χρονών, οπότε ελπίζω να φτάσετε στα βαθιά γεράματα ως θεσμός και βεβαίως να είμαστε πάντα μαζί, και η περιφέρεια και ο Δήμος, για να έχετε ένα πολύ καλό αγώνα με πολύ καλά αποτελέσματα και με την τουριστική προβολή που αρμόζει και στην περιοχή και στα νότια και σε όλη την Αττική. Καλή επιτυχία σε όλους. Καλησπέρα σε όλες και όλους που ήρθατε σήμερα στην συνέντευξη τύπου του επετειακού Aphrodite Cup. Είναι 10 χρόνια Aphrodite Cup και είναι ακόμη μια χρονιά που το Aphrodite Cup είναι η διεθνής διοργάνωση ρυθμικής γυμναστικής των 5 υπήρων. Και αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον, φίλες και φίλοι, γιατί παρότι είναι η αρχή του Ολυμπιακού κύκλου φέτος και δεν ξέραμε πόσες χώρες θα ανταποκριθούν, πόσες αντιπροσωπείες θα έλθουν με τις αθλήτριές τους να συμμετάσχουν στο Aphrodite Cup, όπως ο Στέλιος ο Καρογλανίδης προείπε, έχουμε μία συμμετοχή πολύ υψηλή, 310 αθλητριών από 27 χώρες, και αυτό μας κάνει πάρα πολύ χαρούμενους, γιατί το Aphrodite Cup ξεκίνησε πριν από 10 χρόνια από μία ομάδα εκπαιδευμένων από τους Ολυμπιακούς Αγώνες τελεχών και έχει πλέον καταξιωθεί στο χώρο της διεθνούς σκηνής της ρυθμικής γυμναστικής ως ένα αξιόπιστο τουρνουά, στο οποίο είδαμε και όταν είχαμε το παγκόσμιο κύπελο αμέσως μετά το Aphrodite Cup, όλο και περισσότερες χώρες, όλο και περισσότερες αθλήτριες υψηλών επιδόσεων είχαν αποφασίσει να έλθουν. Βλέπουμε το Aphrodite Cup αναδεικνύεται ως ένα φυτόριο της διεθνούς ρυθμικής γυμναστικής, και αυτό μας κάνει πάρα πολύ χαρούμενους, γιατί πλέον έχουμε φτιάξει μια ομάδα την οποία συναποτελούν ως βασικοί πυλώνες ο Γυμναστικός Όμιλος Παλαιού Φαλήρου, η Ελένη Μιχοπούλου με την ιδέα της να ξεκινήσει το Aphrodite Cup, αλλά φυσικά, όπως ακούσατε, με τον Δήμο Παλαιού Φαλήρου και τα στελέχη του, αντιδημάρχους, δημοτικούς συμβούλους και υπαλλήλους, και βέβαια την περιφέρεια Αττικής, η οποία φέτος δείχνει πολύ δυνατά την στήριξή της, έχοντας όμως πάντα, φίλες και φίλοι, την πλάτη της Ελληνικής Γυμναστικής Ομοσπονδίας, η οποία διαχρονικά έχει αγκαλιάσει το Aphrodite Cup και χωρίς εκείνη δεν θα μπορούσε να έχει την ανάδειξη και την καθιέρωση την οποία έχει μέχρι τώρα. Θα ήθελα να πω ότι με μία πολύ πρόχειρη, δήμαρχε και αγαπητοί αντιπεριφερειάρχες, πολύ πρόχειρο υπολογισμό που κάναμε, στα 10 αυτά χρόνια το Aphrodite Cup έχει φέρει σχεδόν 1,5 εκατομμύριο πρόσοδο στο νότιο τομέα της Αθήνας, όταν πράγματι το Μάρτιο δεν το θεωρούσε κανείς τουριστική περίοδο, αλλά πλέον και σε αυτά τα χρόνια που δυστυχώς λόγω της κλιματικής αλλαγής τα πράγματα αλλάζουν και περιοχές όπως η Αττική και ο νότιος τομέας αρχίζουν την περίοδο να αποτελούν τουριστικό προορισμό και πιο νωρίς. Σε αυτό έχουμε συμβάλει όλοι μαζί και φαίνεται ότι μία αθλητική διοργάνωση διεθνής μπορεί να καταστεί ένας κρίσιμος παράγοντας για την τοπική βιώσιμη ανάπτυξη, ένα θέμα το οποίο τόσο για τον Δήμο Παλαιού Φαλήρου όσο για την περιφέρεια Αττικής αποτελεί κομβικό σημείο ανάπτυξης και πολιτικών και στρατηγικών. Θα ήθελα να κλείσω ευχαριστώντας τους εθελοντές, τους οποίους έχουμε, εθελοντές και εθελόντριες στην διοργάνωση,
άντρες και γυναίκες από μικρές ηλικίες μέχρι μεγαλύτερες ηλικίες. Χωρίς αυτούς ξέρετε ότι δεν μπορεί να υπάρξει αθλητική διοργάνωση. Και φυσικά να ευχαριστήσω εκ μέρους της Οργανωτικής Επιτροπής τους φορείς που θεσμικά καταρχήν μας υποστηρίζουν. Πέρα από το Δήμο Παλαιού Φαλήρου, την Ελληνική Γυμναστική Ομοσπονδία και την Περιφέρεια Αττικής, έχουμε την αιγίδα και την υποστήριξη του Υπουργείου Αθλητισμού, του Υπουργείου Οικογένειας και Δημογραφικής Συνοχής, και φυσικά δεν πρέπει να αφήσουμε χωρίς να αναγνωρίσουμε τη συμβολή που έχουν οι χορηγοί σε έναν τέτοιο αγώνα, παρότι θα μπορούσε να είναι να έχουμε περισσότερους. Είμαστε ικανοποιημένοι που έχουμε μαζί μας το Καπόλα, το εργαστήρι Καπόλα, το ξενοδοχείο Κοράλ, την εταιρεία Gianni Rondini και το Ιατρικό Κέντρο Αθηνών, που είναι η υποδομή ιατρική που μας υποστηρίζει. Τέλος, σήμερα, όπως όλοι βλέπουμε, μας φιλοξενούν το Fridays στην Μαρίνα του Φαλήρου και ευχαριστούμε ιδιαίτερα για αυτή την προσφορά τους να μπορέσουν να έχουν στην αγκαλιά τους την οικογένεια της ρυθμικής γυμναστικής. Από την πλευρά του διοργανωτή συλλόγου, όλη η ομάδα μας θα είναι αυτές τις μέρες, όπως ήδη είναι για την προετοιμασία, στη διάθεση των αποστολών, αθλητριών, προπονητών και συνοδών, ώστε να έχουν μία υπέροχη αθλητική απόδοση και μία όσο δυνατόν καλύτερη εμπειρία διαμονής στο Παλιό Φάληρο, στην Αττική, στην Αθήνα. Σας ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι πολύ χαρούμενη που θα λάβω για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά μέρος στο Aphrodite Cup. Είναι ένας πολύ όμορφος αγώνας και ανυπομονώ να δείξω τα 4 καινούρια μου προγράμματα στο κοινό. Είναι ο πρώτος διεθνής αγώνας της χρονιάς στον οποίο θα λάβω μέρος και στόχος μου είναι να εκτελέσω σωστά τα προγράμματά μου. Θέλω να ευχαριστήσω τις προπονήτριές μου που με στηρίζουν καθημερινά και όλους όσους συντέλεσαν για την διεξαγωγή αυτού του τουρνουά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ σήμερα. Ξέρετε, για μένα που έχω ξεκινήσει να κάνω αντίστοιχους αγώνες σαν το Aphrodite Cup από το 1993 στην Καλαμάτα, πάλι και εκεί είχα το δήμαρχο συμπαραστάτη, είναι σημαντικό, νιώθω μια ικανοποίηση που έχουμε φτάσει σήμερα και στην Αθήνα στο 10ο Aphrodite Cup. Πάλι με τη στήριξη, το ξεκίνημα έγινε με τον Διονύση Χατζηδάκη τότε ως δήμαρχο και τον Γιάννη τον Φωστηρόπουλο ήταν στη θέση του αντιπροέδρου της οργανωτικής, όπως είναι τώρα ο Μιχάλης Κουμεντάκος. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι όλες αυτές οι μεγάλες διοργανώσεις και αυτό που θα δείτε στην εγκατάσταση δεν είναι εύκολο, γιατί είναι μια εγκατάσταση που δεν είναι αθλητική εγκατάσταση και εμείς με πολύ κόπο και κόστος τη μετατρέπουμε σε αθλητική. Αν δεν είχαμε την Ομοσπονδία να μας δίνει, γιατί αυτός ο αγώνας είναι της Ομοσπονδίας και μας τον αθέτει εμάς να κάνουμε τη διοργάνωση. Εάν δεν είχαμε τη στήριξη της Ομοσπονδίας με το αθλητικό εξοπλισμό, δεν μπορούσαμε να το κάνουμε. Αν δεν είχαμε τη στήριξη του Δημάρχου με τον εξοπλισμό που μας δάνεισε, που μας ενοικίασε και όλα τα προβλήματα που μας δίνει και καθημερινά, πάλι δεν θα μπορούσαμε να το κάνουμε. Και βεβαίως και την περιφέρεια, είναι η τρίτη φορά που η περιφέρεια μας βοηθάει. Μας βοήθησε νομίζω το 17, μας βοήθησε το 22 και το 25. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την υποστήριξη. Δεν είναι εύκολο για ένα άθλημα που είναι γυναικείο, δεν έχει δημοσιότητα. Εγώ έχω κουραστεί πολύ για να γίνουν αυτά όλα, αλλά δεν με πειράζει καθόλου, γιατί ξέρω τον κόπο των προπονητριών που δουλεύουν ατελείωτες ώρες και των υποδομών που έχουμε σαν γυμναστική, γιατί δεν σας κρυβώ ότι είμαι πικραμένη, γιατί ήμουν στέλεχος για 6 χρόνια των Ολυμπιακών Αγώνων και παρόλο ότι μετήχα στη μεταολυμπιακή κρίση των εγκαταστάσεων και είχαμε σχεδιάσει και το σπίτι της γυμναστικής και όλα,
η γυμναστική, όλα τα αθλήματα, η ενόργανος που μας έδωσε και χρυσό στους Ολυμπιακούς, δεν έμεινε μία κλειστή εγκατάσταση για σπίτι της γυμναστικής μετά τους Ολυμπιακούς Αγώνες στην Αθήνα. Ποια Αθήνα? Των 4 εκατομμυρίων. Το μείζον λοιπόν θέμα είναι το θέμα των εγκαταστάσεων για να εξυπηρετούν την προπόνηση των αθλητών μας και οι αθλητές μας να έχουν επιδόσεις και διακρίσεις για να ανεβάσουμε πάλι το άθλημα. Ήθελα να το πω αυτό γιατί ολοκληρώνω, θα έλεγα, 10 χρόνια σε αυτό. Είμαι πολύ ικανοποιημένη για τους συνεργάτες, γιατί όλοι εδώ είναι συνεργάτες και κάτω όλοι εσείς είσαστε συνεργάτες, γιατί φτάσαμε σε αυτό το επίπεδο. Το φτάσαμε πάρα πολύ ψηλά και μπορούν να το συνεχίσουν. Η επόμενη, για αν μπορεί να το συνεχίσει, να το πάει ακόμη παραπάνω. Είναι μια μεγάλη διοργάνωση, όχι μόνο για το Δήμο μου, το Δό του Παλαιού Φαλήρου, για την Αθήνα, για όλη την Ελλάδα. Και γιατί μέσα από αυτό θα περάσουν πολλές Ελληνίδες αθλήτριες και θα αποκτήσουν μια εμπειρία διεθνή, όταν εδώ έχουμε 31 διεθνείς κριτές που θα κρίνουν τον αγώνα από όλες αυτές τις χώρες. Είναι μια εμπειρία μοναδική και αυτή πρέπει να την κρατήσουμε. Το πώς θα την κρατήσουμε, η διοίκηση νέα της Ομοσπονδίας, ο Δήμος και όλοι και η Περιφέρεια θα βρείτε τρόπο να κρατηθεί. Δεν είναι εύκολο, πρέπει να κάνουμε πολλές θυσίες. Θέλω λοιπόν να ευχαριστήσω όλους για όλο αυτό που καταφέραμε. Να ευχαριστήσω τους χορηγούς μας, τους ανέφερε αναλυτικά ο Γιώργος και δεν χρειάζεται να σας κουράζω. Διαχρονικά μας στήριξαν όλοι και είμαστε ευγνώμονες γι' αυτό, γιατί πρέπει να ξέρουμε όλοι ότι τίποτα δεν γίνεται χωρίς ομάδα. Και αυτή η ομάδα του Aphrodite Cup είναι πολύ δυνατή και θέλω να παραμείνει δυνατή και για το μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ.